Καλημέρα! Σήμερα πάμε να κάνουμε εργασία με την Εφάρα. Στο Tom Dixon σκεφτόμαστε να πάμε να κάτσουμε και έχουμε μια εργασία για ένα μάθημα ιστορία της δημοσιογραφίας που είναι ατομική. Βέβαια μετά θέλει, αν δεν θες να δώσεις εξετάσεις, να συνεχίσεις και να κάνεις μια αναδιάδα, τριάδα, δεν ξέρω. Εγώ λογικά θα το κάνω με την Εφη πάλι όταν τελειώσουμε την ατομική. Και τώρα πάω να πάρω το λεωφορείο. Θα συναντηθούμε κέντρο. Θα σας πάρω μαζί μου μέχρι και το τέλος των εξετάσεων των υπόλοιπων 4 μαθημάτων. Δεν γίνεται. Και εμένα ήταν το perfect match. Θα βγει εργασία σίγουρα τώρα που ήρθε η Χριστίνα. Πώς το έκανες? Εδώ. Εγώ σίγουρα τι θα είναι. Καλημέρες! Καλή εβδομάδα! Χθες γύρισα σπίτι, δεν έκανα κάποιο update γιατί απλά πήγα και ξεκουράστηκα. Σήμερα ξυπνήσαμε πρωί και κατεβήκαμε κέντρο. Θα πάμε λίγο σε κάποια μαγαζιά και μετά θα πάμε να ξανακάτσουμε κάπου, αυτή τη φορά με τη μαμά. Να διαβάσουμε μικροφωνάκι, γιατί σε 2 μέρες πρέπει να παραδώσω την εργασία. Τα λέμε σε λίγο για άλλο update. Μαμά λέει δεν έβαψε τα φρύδια μου σήμερα. Και κάθεται και βάζει, παιδιά. Φέρε χαρτί. Μαμά, γελέσαι λίγο. Φέρε χαρτί, ρε. Το ξέρεις ότι έβαλες. Στο τρακουμένι. Κάτσαμε επιτέλους σε καφετέρια, ζαλίστηκα πάνω κάτω στη Τσιμισκή. Μπαίναμε, βγαίναμε στα μαγαζιά και τώρα θα κάτσουμε εδώ να δούμε την θέα. Δεν είναι τόσο ήσυχα, αλλά δεν με πειράζει πάντα η φασαρία. Μπορώ να διαβάσω και έτσι. Βασικά εργασία είναι, δεν είναι να μάθω κάτι απ' έξω, άρα καλά είμαστε. Καλό είναι το ήχη. Σίγουρα το περισσότερο θα το βγάλω στο σπίτι όταν γυρίσουμε, αλλά δεν πειράζει, θα γίνει μια καλή αρχή τώρα. Θα λέμε μετά. Η ώρα είναι 5. Πριν 1 ώρα γυρίσαμε σπίτι. Θα συνεχίσω εδώ την εργασία γιατί έξω με τη φασαρία όντως δεν πρόλαβα να κάνω και πολλά και μιλάγαμε και με τη μαμά. Πάμε δυναμικά τώρα, εφόσον ξεκουράστηκα κιόλας, για να βγει, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Είμαστε αισιόδοξες. Αυτή η εργασία με έχει ζωρίσει τόσο πολύ και πες να μην είναι καν κάτι το σπουδαίο, αλλά το έχω κάνει τόσο μεγάλο στο μυαλό μου. Το συμβαίνει συχνά σε όλους μας. Πάω να την τελειώνω. Δεν θα την τελειώσω σήμερα, σίγουρα, αλλά δεν πειράζει. Κάθε βήμα είναι σημαντικό. Πάμε. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε καφεδάκι για να αντέξουμε. Θα κάνουμε ένα light χαρμάνι θα επιλέξω. Καλημέρα, σήμερα πάμε λαϊκή. It's what I say, it's what I say, it's what I say, it's what I say. Λοιπόν, πάμε για ένα σύντομο haul από τη λαϊκή. Πήραμε ένα πεπόνι, βερίκοκα, πράσινες πιπεριές,
κόκκινες πιπεριές, νεκταρίνια, κεράσια και ντομάτες και μία γλυκοπατάτα. Αυτά τα λίγα. Τακτοποιήσαμε μέσα τα πράγματα και εγώ έκατσα τώρα και ασχολήθηκα με τα ρούχα και την ντουλάπα. Πριν κάτι εβδομάδες είχα κάνει ένα βιντεάκι που τα είχα τακτοποιήσει. Όπως τα είχατε δει, δεν έμειναν καθόλου έτσι. Τα έκανα χρωματικά. Αυτό το έκανα στο γυμνάσιο. Απλά τώρα είχα όρεξη και τα τακτοποίησα στην εντέλεια. Λοιπόν, πάνω είναι όλα τα χειμωνιάτικα, οπότε δεν τα αγγίζουμε καν, εκτός από κάτι παντελόνια εδώ πέρα που είναι και καλοκαιρινά. Και εδώ πέρα έχω βάλει πίσω παντελόνια, τζιν και τέτοια. Και έχω βάλει άσπρα και μπέζ, κόκκινα, καφέ, πράσινα, μπλε και ροζ, μόβ. Δείτε εδώ τι έχει συμβεί. Ξέρω ότι δεν θα μείνουν έτσι, αλλά μ' αρέσει να το βλέπω. Ας τα απολαύσουμε όσο γίνεται περισσότερο. Λοιπόν, είναι απόγευμα και λιγουρεύτηκα γλυκό. Δεν ξέρω, είναι η περίοδος που είμαι έτσι. Και θυμήθηκα ότι τις προάλλες που πήγαμε σούπερ μάρκετ, επειδή δεν ήθελα να πάρω ανθυγιεινά πράγματα, αλλά ήθελα να πάρω και κάτι γλυκό σε περίπτωση που τύχει αυτό που γίνεται τώρα, πήρα αυτήν την Ιόνο αμυγδάλου, που είναι με στέβια και έχω πάθει σοκ, γιατί είναι ίδια με αυτήν που έχει ζάχαρη. Οπότε ποιος ο λόγος να πάρεις αυτή που έχει ζάχαρη. 1000 φορές και είναι και σε πράσινο. Περιτύλιγμα, cute. Τέλειο. Μπορώ να τη φάω και όλη, αλλά δεν θα το κάνω για να έχω άλλη φορά. Πάμε για self-care τώρα. Το αξίζουμε, ειδικά τώρα που είναι εξεταστική περίοδος. Πάμε να ηρεμήσουμε, να χαλαρώσουμε και να βιάσουμε το μυαλό μας. Εσύ που το βλέπεις, σε παρακαλώ να πας να το κάνεις κι εσύ. Το αξίζεις νομίζω. Πάμε μαζί. Καλημέρα, σήμερα έχουμε δουλειές, αύριο δίνουμε το πρώτο τελευταίο μάθημα. Έχουμε εδώ πέρα 2 απώλειες και από το άλλο χέρι άλλη μία στα νύχια, αλλά δεν πειράζει. Έρχεται βίντεο με summer glow up, σας το υπόσχομαι, πολύ σύντομα, αρκεί να τελειώσει η εξεταστική. Πάμε να καθαρίσουμε λίγο το σπίτι, γιατί χρειάζεται ένα καθάρισμα και η μαμά έφυγε, οπότε δεν μπορώ να βάλω κάποιον άλλο να τα κάνει στη θέση μου. Πάμε μαζί να καθαρίσουμε και επίσης τράβηξα και κάποια πλάνα που βγήκα και λίγο έξω από το σπίτι μου για να δείτε κι εσείς, οπότε θα τα βάλω κάπου εδώ. Επίσης, δεν το ανέφερα ούτε στο προηγούμενο βίντεο, αλλά full ευγνώμων για τους 1000 ακόλουθους, subscribers. Πολύ ευγνώμων. Αυτός ο στόχος για μένα ήταν μακροπρόθεσμος. Σε έναν χρόνο έλεγα θέλω να έχω 1000 και έγινε μέσα σε 2 μήνες. Πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε και για τους 2000. Μην πτωούμαστε. Δεν το περίμενα, δεν μπορώ να το πιστέψω καν. Ήταν full δύσκολο στο μυαλό μου. Και σας ευχαριστώ γιατί εσείς το κάνατε αυτό. Συνεχίζουμε. Ήταν απλά ένα κλιπ ευγνωμοσύνης απέναντί σας.
σπίτι, άλλαξα και έκανα μια στάση. Sephora. Σε λίγο επιστρέφω Αθήνα και επειδή κοντά στην περιοχή μου δεν υπάρχει Sephora και αυτό θα αναγκαζόμουν να το παραγγείλω, απλά το πήρα από εδώ. Αυτό εδώ πέρα, το tanning oil που λένε όλοι ότι είναι τέλειο, από Bali Body. Το watermelon πήρα, που λένε ότι είναι το καλύτερο, είναι και το πιο viral. Μυρίζει πραγματικά όντως τέλεια. Μυρίζει τέλεια όντως καρπούζι. Να δούμε αν ισχύει το καλοκαίρι. Θέλω να γίνω κατάμαυρη. Οπότε ελπίζω αυτό όντως να κάνει δουλειά. Έτσι μου είπε και η κοπέλα εκεί πέρα, ότι οι συνάδελφοί της το έχουν χρησιμοποιήσει και όντως έχει αποτελέσματα. Γιατί τη ρώτησα ποιο να πάρω. Να πάρω το watermelon, το κακάο που είναι αυτό το μαύρο, ή το pineapple που είχε, που δεν θα το έπαιρνα. Ήμουν ανάμεσα στο κακάο και στο watermelon. Και μου είπε αυτό. Και ήταν και το πιο ακριβό, οπότε είχε λόγο. Θα σας κάνω και ένα mini desk tour, να δείτε λίγο πώς έχω τα συρτάρια μου και έχω κρατήσει πάρα πολύ καλή κατάσταση, οπότε μπορώ να σας τα δείξω. Πολύ υπογραμμιστικά. Αυτά, παιδιά, σκεφτείτε, τα έχω από τις Πανελλήνες. Αχ, πόσο σάνταν είχε, δεν μπορώ να τα βλέπω. Από τις Πανελλήνες τα έχω όλα τα υπογραμμιστικά. Αυτό γιατί ήρθε εδώ. Κι άλλα. Ξύστρες, ξυλομπογιές που προφανώς δεν τις χρησιμοποιώ, μαρκαδοράκια, ψαλίδι συραπτικό, αυτό που κάνει τις τρυπούλες, ξέρετε, στα χαρτιά. Εδώ πέρα έχω αυτά τα σαν κόλλες που είναι για να βάζεις πράγματα στους τοίχους. Εδώ πέρα είναι ένα πλάνο που μας είχαν δώσει από το φροντιστήριο για το διάβασμα και γενικά για το πανεπιστήμιο, δεν το έχω ανοίξει από τότε, κρίμα. Ετικέτες. Στο άλλο ακριβώς, εδώ πέρα έχουμε στυλό, στικάκι, post-it. Το στυλό εδώ δεν ξέρω γιατί, ήρθαν και άλλα post-it. Αυτοκόλλητα από μαγαζιά εδώ στη Θεσσαλονίκη. Εδώ πέρα έχω τα αγαπημένα στάμπιλο. Έλα εδώ εσύ. Τα αγαπημένα στάμπιλο για σημειώσεις. Θήκη για το λάπτοπ. Μετά έχω για τα γυαλιά μου, είναι αυτό, πάλι θήκη, ηχείο, τα γυαλιά μοιοπίας, λάστιχο γυμναστικής, γυαλιά που είναι blue light, κουτί του τηλεφώνου μου. Αυτό το πράγμα είναι αντάπτορας, τέλος πάντων, για να μεταφέρω αρχεία στον υπολογιστή. Μετά χαρτούρα βλέπω, και εδώ ένα στικάκι που τον δώρο της αποφύτισης. Εδώ πέρα έχω αυτό, ξέρετε, που το ζωγραφίζεις, καταλάβατε. Αυτά γενικά. Το γραφείο είναι άδειο. Το μόνο που έχω, εντάξει, αυτά είναι σημειώσεις. Είναι αυτό το βαζάκι με αυτά τα Lego λουλούδια που μου είχαν πάρει δώρο μια φίλη μου στα γενέθλιά μου. Και ένα κεράκι. Αυτά. Και δίπλα είναι η βιβλιοθήκη. Σήμερα ξύπνησα λίγο αργά. Χθες έκανα ό,τι μπορούσα με αυτό εδώ πέρα το μάθημα. Δεν πήγε και τόσο καλά, αλλά έβγαλα κάτι. Αυτό κρατάμε. Και σήμερα θα συνεχίσω να δω πώς θα πάει και το σημερινό. Έχω ένα ραντεβού στις 2, κομμωτήριο. Πάμε να αλλάξουμε το μαλλί, αλλά δεν θα σας δείξω
πολλά πράγματα, γιατί έρχεται άλλο ξεχωριστό βίντεο. Θα τα πούμε σε λίγο. Το μαλλί θα το δείτε πώς θα γίνει, αλλά δεν πειράζει, θα είναι ένα spoiler. Θα φτιάξω κάτι να φάω στα γρήγορα. Θα πλύνω πιάτα γιατί έχει γίνει βουνάκι. Θα το πούμε μετά που θα συνεχίσουμε μαζί το διάβασμα. Αύριο είναι το τελευταίο μάθημα που δίνουμε. Καλοκαίρι, επισήμως, για εμάς τους φοιτητές. Πήραμε καφέ, τελειώσαμε με το κομμωτήριο. Το μαλλί μαύρο. Slay. Λοιπόν, μαγειρεύω εδώ πέρα γιατί θα έρθει ο θείος μου. Έχω φτιάξει κιμά, μία σάλτσα 4 τυριών και μακαρόνια. Άρθει σε λίγο γιατί θα κατεβούμε μαζί Αθήνα για καλοκαίρι. Έρχεται κι άλλο vlog που θα κατεβούμε, οπότε να το περιμένετε κι αυτό. Θα φάμε, μετά θα διαβάσω. Μπορεί να βγούμε το βράδυ, δεν ξέρω. Το κάνουμε και αύριο, είναι το τελευταίο μάθημα. Επιτέλους! Επιτέλους! Whisky Mom. Whisky Mom. Τέλος! Και κάπου εδώ, χαρούμενη που τελείωσαν οι εξετάσεις και πέρασα και το τελευταίο μάθημα, γιατί βγήκε κατευθείαν ο βαθμός. Τέλος, παιδιά, εξεταστική. Νιώθω υπέροχα. Μπορεί να χρωστάω κάποια αυτό το εξάμηνο, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει καθόλου. Θα κλείσουμε εδώ αυτό το βίντεο, γιατί έρχονται άλλα βίντεο πολύ σύντομα. Τώρα που τελείωσε η εξεταστική, θα πάρω το αίμα μου πίσω, που καθυστερούσα να ανεβάσω βίντεο τις τελευταίες εβδομάδες. Αλλά έρχεται καλοκαίρι, αυτό σημαίνει ότι έχει πάρα πολύ περιεχόμενο και θα σας πάρω μαζί μου σε αυτό. Κάτω στην περιγραφή θα έχω τα link όλων των social media μου. Κάντε subscribe, like, comment, share, καμπανάκι. Εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε να περνάτε τέλεια και να προσέχετε τον εαυτό σας και τους κοντινούς σας ανθρώπους. Φιλάκια! Whisky Mom.